Γεια σας φίλοι μου, The Super Yolo Gamer εδώ και σήμερα είμαστε μαζί με τον Vag Yolo Gamer και θα αρχίσουμε μια επιβίωση όπου θα φτιάξουμε πολλά πράγματα και θα πάρουμε πολλά πράγματα. Diamond! Τι Diamond βρε κατευθείαν. Cool! Βρήκα cool, πάμε να πάρουμε... Πάμε να φτιάξουμε τέτοιο, αξίνες, να πάρουμε ξύλα. Πίκα! Είναι πίκαξ και σπαθιά. Θα πάρω λίγα τέτοια. Θα πάρω λίγο φίκι. Όχι λίγο. Ναι. Α, sugar cake, κάτι τέτοιο. Ναι, sugar cake λέει. Όχι sugar cake. Ναι, sugar cake. Λοιπόν, πάμε... Έχει εκεί πολλά δέντρα. Πού? Εδώ πέρα. Πού? Τι δέντρα να παίρνουμε. Τι είναι δέντρα? Να παίρνουμε καφέ. Τα σκούρα, τα σκούρα. Πού είσαι εσύ ρε, ξέχασα. Εδώ ρε. Δεν βλέπω το name tag σου. Εγώ σε βλέπω. Να γύρνα. Name tag. Ρε δεν με βλέπεις. Άσε να πω το πλού. Αυτό το πλού, πού είσαι. Πού είσαι. Αν δεν είσαι εκεί. Θα φτιάξουμε σε κάποια φάση. Θα φτιάξουμε και ένα σπίτι. Ο καθένας είναι διαφορετικό και μετά θα το ενώσουμε. Άσε μωρέ. Τι. Σε βρήκα. Είδατε το καινούριο. Α, ναι, το είδατε, ωραία. Σε ένα άλλο βίντεο. Λοιπόν. Α, το χέρι μου. Πονάει. Πονάει. Εγώ στα 10 wood τελειώνω και αυτό το δέντρο και φτιάχνω crafting table και τέτοια. Να ενώσουμε μαζί το ξύλο. Ναι, Θα μου το πετάξεις. όχι εγώ. Καλά. Δεν θα πετάξουμε. Λοιπόν. Κάνω crafting table. Βασικά να φτιάξουμε ένα σπίτι από άμμο για να μην ξοδεύουμε τζάμπα το wood. Από άμμο ή από... Όχι από άμμο, από dirt. Ναι, από dirt, λοιπόν. Τώρα χάσαμε ρε, εκεί που είχε coal. Ξέρεις τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε ένα σπίτι από κάτω και θα βάλουμε και από πάνω. Και θα βάλουμε και από πάνω έναν όροφο. Α, κατάλαβα. Λοιπόν, σκά από κάτω. Πρέπει να κάνω πίκαξ και τα βασικά. Εγώ στο τέλος θα τα κάνω. Ποια? Τα πίκαξ και τα βασικά. Ναι. Αλλά αυτό δεν το χρειαστούμε, μωρέ. Τι λες βρε. Δεν το χρειαστούμε για να... Ορίστε. Στο τέλος δώσε μου όλα τα τέτοια σου. Όλα τα dirt. Α, ναι, να πάω να στο dirt. Εν τω μεταξύ έχω σπάσει dirt και έχω περάσει πάνω από coal. Σπάς το coal. Ναι, πώς. Α, ναι, δεν σου Τώρα να έρθω να το Μου δεις λίγο το πίκαξ σου. πρέπει να σου φτιάξω. Έχω πολλά. Ακόμα. Πόσα dirt έχεις. 25. Μου τα δίνεις, έχω 38. Ορίστε. Έρχεται και το πίκαξ. Όχι, δεν θέλω πίκαξ. Πάρ' το πίκαξ. Καλά. Πάω να σπάσω το coal. Το table να το πάρω κάτω. Ποιο. Το table. Το crafting, το table. Ναι. Το πάρω. Να φτιάξω και ένα chest. Στο τέλος όλα αυτά. Ναι, μωρέ. Λοιπόν, Εσύ θα παίρνεις τα coal. Εντάξει. Τα coal θα τα έχουμε πάντα μες στον φούρνο. ναι, και... δεν θα κάνουμε torch. Θα φτιάξουμε και torch. Ωραία. Λοιπόν, Θα φτιάξουμε torch. Θα κάνουμε κάπου στα 30. Και μετά θα τα βάλουμε τα άλλα μες στο φούρνο. να μοιραστούμε. Και λίγα torch, λοιπόν. Και όλα θα τα μοιραζόμαστε. Λοιπόν, μαζεύω... Περιμένω να βάλω μπροστά. Έχω μαζέψει πάρα... Νύχτωσε. Δεν νομίζω από τώρα. Τώρα κάναμε το map, το server. Τώρα μπήκαμε. Ναι. Α, όχι μωρέ. Νυχτώνει μου φαίνεται. Όχι. Έχεις full τη χαμηλότητα. Απλά με την ανεβάσεις.
Λοιπόν, εγώ φτιάχνω το σπίτι. Όχι ρε φίλε, έσπασε το τέτοιο. Εντάξει. Θες το δικό μου πίκαξ. Όχι το πικάξ. Πώς το λένε. Το φτιάρι. Έλα, έχω πολλά. Φτιαριά. Όχι. Τι. Γιατί ρε, μαζεύεις dirt. Τι μωρέ. Περίμενε, έχω 33. Έχω να στο δώσω. Στο τέλος. Αν μου περισσέψουν, αν χρειάζομαι κι άλλα. Βασικά δώσ' το για καλό και για κακό. Εγώ κάνω το κάτω. Πιο κάτω. Μαζεύω. Πώς το λένε. Για το πάνω. Όχι, μαζεύω πέτρα. Α, μάζεψε και για μένα. Θα μαζέψω αφού θα το μοιραζόμαστε. Θα μας φτάσει για νέα φούρνο, για πίκαξ και για πράγματα τέτοια. Αυτό το κλείνω λίγο. Κλείσω. Αυτό. Εδώ πέρα θα είναι ο κάτω όροφος. Βαγγέλη, βγες. Όχι ρε, κάτω όροφος εννοώ αυτό. Α, κατάλαβα τι εννοείς. Θα είναι το υπόγειό μας. Η αποθήκη μας. Τι να βγω από εδώ. Όχι, όχι. Όχι, μπες. Απλά θα σπάσω αυτό. Έλα ρε φίλε. Και για να μην φαίνεται το υπόγειο από έξω, Θα θα το βάλω έτσι. σπάω το πρώτο. Ο πάνω όροφος θα είναι ο δικός μου. Εντάξει. Ο κάτω θα είναι δικό μου. Βασικά και τους δύο τους ορόφους θα τους... Μαζί θα τους έχουμε μωρέ. Κάτω θα είναι το Ναι, απλά θα κοιμόμαστε. σε διαφορετικά μέρη. Βαγγέλη, πήγαινε μάζεψε άμμο. Άμα. Να φτιάξουμε γκλάς. Α, ναι μωρέ. Γυαλί. Τώρα πάω λίγο να σπάσω αυτό το πετρούδι μου. Μου πετάει λίγο τα coal. Τα coal. Τι τα θες. Για να βλέπω. Ρε βγες, θα τα κάνουμε μετά αυτά. Από εδώ πέρα. Να βγω από το map. Όχι ρε, βγες. Από εκεί μέσα. Λοιπόν, πάνω με το ψάρμα. Θα φτιάξουμε το σπίτι και όλα τα σχετικά και το βίντεο θα τελειώσει. Ή όχι. Ναι, 15 λεπτά. Έλα ρε φίλε, νυχτώνει. Δεν χρειάζεται. Πήγαινε μάζεψε πρόβατα. Δεν πειράζει μωρέ. Απλά το difficult που το έχεις. 0. Ωραία. Δεν χρειάζεται να σου πούμε. Απλά δεν θα βλέπω. Νομίζω. Πόρε φίλε, πόση ώρα θα μου πάρει αυτό. Ωραία φίλε. Εντάξει ακόμα. Μου τέλειωσε το dirt. Έχεις dirt. Όχι, να σου πάω να μαζέψω. Ναι. Ωραία φίλε. Έχω μαζέψει ήδη ένα stack άμμο. So πρέπει να κάνω τα wooden μου. Κοίτα, έχω μαζέψει. Sugar. Μπορώ να φτιάξω sugar. Sugar μου. Όχι, μην κάνει sugar. Να φτιάξουνε. Πώς το λένε, πάπερ. Έκανα τώρα. Έλα ρε φίλε. Έρχομαι. Όχι, δεν βλέπω τι Φτιάχνω 4 torch. φτιάξε. Γιατί δεν βλέπω τι πάω. Να κάτσουμε μέσα στο σπίτι μας. Για τώρα. Κάτσε να φτιάξουμε τώρα τα βασικά. Τώρα έχεις wooden. Έχω 1000. Έχω 64 και 6. Λοιπόν, Τα 6. κάτσε φτιάχνω μία πόρτα. Ναι, πόρτα κάνει. Ένα chest κάνει. Περίμενε αυτό. 4 chest. 4. Περίμενε. Έκανα τέτοιο. Φούρνο. Έκανα και αυτά τα άλλα που φτιάχνονται με 4. Πού είναι το crafting table? Ξέρω το crafting table εκεί πέρα ρε φίλε. Τέλος πάντων.
craft. Έχω. Α, να το μωρέ, όχι το άφησα. Α, δεν θα το αφήσω. Τι λες ρε, το δικό μου είναι. Εγώ το έβαλα. Α, εντάξει. Να κάνω δυο σπαθιά. Βασικά κάτσε λίγο. Α, δεν θα την damage. Ναι, εσύ με βάρεσες. Δεν το θέλω. Μου δίνεις λίγη πέτρα. Έχω 4 μόνο. Είναι να φτιάξω λίγο. Τα χρειάζεσαι. Όχι, μωρέ. Α, 4, ξέρω εγώ. Να, φτιάχνουμε το σπίτι και κλείνει το βίντεο. όχι. Α, ναι, θα κάνουμε πολλά πράγματα. So, αυτό ήταν το βίντεο.